Συνομιλία μεταξύ της Ελισάβετ, φροντίστριας, και του κυρίου Μάριου, ηλικιωμένου, και ανάμεσα στην Ελισάβετ και τη Μαρία, κομμότρια. Κατάσταση. Ο κύριος Μάριος θέλει να κλείσει ένα ραντεβού στο κομμωτήριο. Ζητά από την Ελισάβετ να τον βοηθήσει. Επικοινωνεί με τη Μαρία για να του κλείσει το ραντεβού. Πρόσωπα. Κυρία Ελισάβετ, 34 ετών, φροντίστρια, ηλικιωμένη από τη Βουλγαρία. Κύριος Μάριος, 83 ετών, ηλικιωμένος. Μαρία, κομμότρια σε ένα κομμωτήριο κοντά στη μονάδα φροντίδας ηλικιωμένων. Τοποθεσία στη μονάδα φροντίδας ηλικιωμένων. Αγαπητή Ελισάβετ, μπορώ να σας μιλήσω λίγο? Σας είχα χάσει τελευταία. Σας ζητούσα και δεν σας έβρισκα. Αυτό μου είναι αρκετό. Ναι, όλα έχουν πάρει το δρόμο τους. Θα ήθελα να σου ζητήσω κάτι, αγαπητή μου. Λοιπόν, θα ήθελα να πάω στο κομμωτήριο. Την επόμενη εβδομάδα τα εγγόνια μου θα με επισκεφτούν για τα γενέθλιά μου. Έτσι θέλω να δείχνω όμορφος. Καταρχήν θα έρθουν τα εγγόνια μου και τα 5. Ναι, έχω 3 κοριτσάκια και 2 αγοράκια. Πιθανόν λουλούδια και μια τούρτα. Ξέρουν ότι μου αρέσουν πολύ. Η τούρτα σοκολατίνα. Θα ήθελα ένα απλό κούρεμα. Κατά προτίμηση όσο το δυνατόν συντομότερα. Κομμωτήριο Style, Μαρία παρακαλώ. Καλημέρα Ελισάβετ, πώς μπορώ να σε βοηθήσω? Για πότε? Μια στιγμή παρακαλώ. Αύριο το πρωί στις 11 είναι καλά? Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Καλή σου μέρα.